Ο Ηλίας Κασιδιάρης βρέθηκε σήμερα στο εφετείο Αθηνών στο πλαίσιο λιγοήμερης άδειας από τις φυλακές. Κατέθεσε νέα αίτηση αποφυλάκησης παράλληλα με την προσφυγή του στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Η δίκη των Σπαρτιατών ανεβλήθη ξανά παρά τα επίμονα αιτήματα του Ηλία Κασιδιάρη για την άμεση διεξαγωγή της. Όμως, η διεθνή συγκυρία είναι πλέον ευνοϊκή, καθώς τα υγιή πατριωτικά κόμματα κυριαρχούν στις ΗΠΑ και την Ευρώπη. Το ίδιο θα συμβεί και στην Ελλάδα, παρά τη σφοδρή πολεμική της κυβέρνησης, γιατί αυτή είναι η μόνη λύση για την πρόοδο και την ευημερία των Ελλήνων πολιτών. Σε αναβολή για τις 7 Μαρτίου του 2025 οδηγήθηκε η δίκη των Σπαρτιατών βουλευτών, οι οποίοι κατηγορούνται για εξαπάτηση εκλογέων. Αυτή τη φορά το κόλλημα παρουσιάστηκε από τους δικηγόρους του κατηγορουμένου. Το παρόν στο δικαστήριο έδωσε ο Βασίλης Τίγκας, που είναι βασικός μάρτυρας στην υπόθεση, αλλά και ο Ηλίας Κασιδιάρης, που είναι κατηγορούμενος. Επόμενη φορά που διακόπτεται ή αναβάλλεται τη συγκεκριμένη δίκη, παρά τα επίμονα αιτήματά μου, να προχωρήσει η διαδικασία και επιτέλους κάποια στιγμή να ολοκληρωθεί. Έχω ζητήσει και θα λάβω έγγραφο από την έδρα που να πιστοποιεί ότι άλλοι παράγοντες κολυσιεργούν, δεν έχω καμία ευθύνη για αυτή την καθυστέρηση, άλλοι είναι αυτοί που κολυσιεργούν και θα καταθέσω το συγκεκριμένο έγγραφο, θα το επισυνάψω στην αίτηση αποφυλάκησης που έχω ήδη κάνει στο πρωτοδικείο της Λαμίας. Από εκεί και πέρα έχω ήδη καταθέσει προσφυγή στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και έχω δημοσιεύσει μάλιστα μέρος αυτή στο λογαριασμό μου στο X. Και θα ακολουθήσουν και άλλες προσφυγές σε διεθνή δικαιοδοτικά όργανα για την καταπάτηση του τεκμηρίου της αθωότητάς μου, καθώς και για την παραβίαση των κανόνων της δίκαιης δίκης. Οι επόμενες προσφυγές θα αφορούν τα πολιτικά μου δικαιώματα, τα οποία έχουν πληγεί με τις γνωστές φωτογραφικές τροπολογίες της κυβέρνησης. Κάνω χρήση κάθε νομίμου δικαιώματός μου με στόχο την τελική μου δικαίωση. Κείμενα επιμέλεια εικόνων Ηλίας Κασιδιάρης. Μαζί του κυκλοφορεί και η νέα αθλητική εμφάνιση με το δελφικό παράγγελμα, το βίο μάχου και το μολόν λαβέ.